διάδρομο, όπως φεύγει το μάλλον κρυμμένο γάντι της σιωπής, αυτά εγώ να τάβηξα. Ή όπως φεύγει μια λουρίδα φεγγάρι στην παλιά ξεκυλιασμένη πολυθρόνα. Κάποτε υπήρξε νέα κι αυτή. Όχι η φωτογραφία που κοιτάς με τόση δυσπιστία. Λέω για την πολυθρόνα. Πολύ αναπαυτική. Μπορούσες ώρες ολόκληρες να κάθεσαι και με κλεισμένα μάτια να ονειρεύεσαι ό,τι τύχει μια ναμουδιά. Στρωτή, νοτισμένη, στυλβωμένη από φεγγάρι. Πιο στυλβωμένη από τα παλιά λουστρίνια μου που κάθε μήνα τα δίνω στο στυλβωτήριο της γωνιάς. Ή ένα πανί ψαρόβαρκας που χάνεται στο βάθος. Λυκνισμένο από την ίδια του ανάσα. Τριγωνικό πανί. Σαν μαντήλι διπλωμένο λοξάμονο στα δυο. Σαν να μην είχε τίποτα να κλείσει ή να κρατήσει, να ανεμίσει διάπλατο σε αποχαιρετισμό. Πάντα μου είχα μανία με τα μαντήλια. Όχι για να κρατήσω τίποτα δεμένο, τίποτα σπόρους λουλουδιών ή χαμομήλι μαζεμένο στους αγρούς με το λιόγερμα ή να το δέσω τέσσερις κόμπους σαν το σκουφί που φοράνε οι εργάτες στα αντικρινό γιαπί ή να σκουπίζω τα μάτια μου. Διατήρησε καλή την όρασή μου. Ποτέ μου δεν φόρεσα γυαλιά. Μια απλή ιδιοτροπία τα μαντήλια. Τώρα τα διπλώνω στα 4, στα 8, στα 16. Να απασχολώ τα δάχτυλά μου. Και τώρα θυμήθηκα πως έτσι μετρούσα τη μουσική. Σαν πήγαινα στο οδείο, με μπλε ποδιά και άσπρο γιακά, με δυο ξανθές φλεξούδες. 8, 16, 32, 64. Κρατημένη από το χέρι μιας μικρής φίλης μου ραδακινιάς, όλο φως και ροζ λουλούδια. Συγχωρέστε με αυτά τα λόγια. Κακή συνήθεια. 32, 64 και δικοί μου στήριζαν μεγάλες ελπίδες στο μουσικό μου τάλαντο. Λοιπόν, σου λέγα για την πολυθρόνα.